πρόγραμμα Less Waste υλοποιείται τα τελευταία 2 χρόνια στο πλαίσιο του διασυνοριακού προγράμματος Interreg, ο οποίος είναι και ο φορέας χρηματοδότησης, το λεγόμενο Interreg Ελλάδα Βόρεια Μακεδονία 2014-2020. Το πρόγραμμα Less Waste 2 έχει επικεφαλής εταίρο την διαχείριση απορριμμάτων Δυτικής Μακεδονίας, που είναι και ο αρμόδιος φορέας διαχείρισης αποβλήτων όλης της περιφέρειας, και συμμετέχουν ακόμα 5 εταίροι. 3 εταίροι από την ελληνική πλευρά και συγκεκριμένα ο Δήμος Πρεσπών, ο Δήμος Φλόρινας και ο Δήμος Αμυντέου, και 2 εταίροι από την πλευρά της Βόρειας Μακεδονίας και συγκεκριμένα ο Δήμος του Ρέσεν και η κοινωνική επιχείρηση Προλετέρ, η οποία επίσης συνεργάζεται με το Δήμο του Ρέσεν στη γείτονα χώρα. Βασικός στόχος είναι η πρόληψη τη δημιουργίας αποβλήτων, αλλά και η σωστή διαχείριση τόσο των βιοαποβλήτων, των οργανικών αποβλήτων δηλαδή, που παράγονται στην περιοχή, όπως επίσης και από τη γείτονα χώρα γενικότερα η διαχείριση των αποβλήτων, καθώς όπως γνωρίζουμε το επίπεδο στο οποίο βρίσκονται είναι χαμηλότερο από το επίπεδο στο οποίο βρίσκεται η Δυτική Μακεδονία. Η επιλέξιμη περιοχή για μας είναι η Περιφερειακή Ενότητα Φλόρινας, η οποία αυτή τη στιγμή αποτελείται από 19.000 περίπου νοικοκυριά, και στο πλαίσιο υλοποίησης του προγράμματος προσπαθούμε να καλύψουμε έναν αριθμό περίπου 4.000 νοικοκυριών σε θέματα κάλυψης δικτύου συλλογής ξεχωριστής των βιοαποβλήτων που παράγονται. Κατά την υλοποίησή του θα αναπτυχθεί και μία υπηρεσία προς τους πολίτες και συγκεκριμένα προς τα φτωχά νοικοκυριά, τα οποία δεν δύναται να καλύψουν τις βασικές ανάγκες καθημερινής σύντησής τους, με την συνεργασία εστιατορίων και άλλων καταστημάτων υγειονομικού ενδιαφέροντος στις επιλέξιμες περιοχές, ούτως ώστε μέσω μιας δημιουργίας ενός γραφείου υποστήριξης το φαγητό το οποίο ετοιμάζεται και περισσεύει σε αυτά τα καταστήματα να πακετάρεται και να πηγαίνει σε αυτά τα φτωχά νοικοκυριά προκειμένου να καλύπτει τις καθημερινές τους ανάγκες. Μέσω τέτοιων ευρωπαϊκών προγραμμάτων καταφέρνουμε στην ουσία να αναπτύξουμε πάρα πολύ την περιβαλλοντική συνείδηση όλων των πολιτών της περιφέρειας Δυτικής Μακεδονίας και κυρίως των επιλέξιμων περιοχών και των εμπλεκόμενων μερών. Οι Πρέσπες είναι ένα μέρος, μια περιοχή με πάρα πολύ μεγάλη σημασία για το περιβάλλον, κυρίως όσον αφορά τη βιοποικιλότητα. Άρα είναι και κάτι το οποίο τα τελευταία τουλάχιστον 30 χρόνια είναι μέσα στην καθημερινή συζήτηση και έχει ενσωματωθεί στις αξίες της κοινωνίας. Στα νοικοκυριά μοιράζουμε κυρίως κάδους οικιακής κομποστοποίησης, στα οποία οι άνθρωποι μπορούν να χρησιμοποιήσουν είτε τα υπολείμματα κουζίνας, είτε μάλλον και κάποια υπολείμματα από το κήπο τους για να φτιάξουν κομπόστ, λίπασμα δηλαδή, μπορούν να χρησιμοποιήσουν στην επόμενη καλλιεργητική περίοδο, είτε στα λουλούδια είτε στα λαχανικά τους, είτε να τα δώσουν στο γείτονά τους. Αυτό που σκοπεύουμε και ελπίζουμε είναι ένα μεγάλο μέρος των αποβλήτων από την Πρέσπα να ξαναμπεί στην παραγωγική διαδικασία. Μπορεί να μην είναι απαραίτητα οικονομική, αλλά είναι στην καθημερινότητά μας. Εδώ σε εμάς υπάρχει η διάθεση, υπάρχει η όρεξη, υπάρχει η θέληση για ανακύκλωση και κομποστοποίηση. Αυτό το πράγμα αξιοποιεί ο Δήμος με αυτό το πρόγραμμα, έτσι ώστε να αποτελέσει κατά κάποιο τρόπο την πρωτοπορία της ελληνικής επαρχίας στο ζήτημα της κομποστοποίησης. Πήρα αυτόν τον κάδο κομποστοποίησης από το Δήμο Πρεσπών μέσω του ευρωπαϊκού προγράμματος. Μου έχει φανεί πολύ χρήσιμος, γιατί έχω έναν κήπο που τον δουλεύω περμακουλτούρα. Αυτό σημαίνει ότι δεν πετάω τίποτα από τα φυτικά απορρίμματα, τα χρησιμοποιώ, κάνω κομπόστ, τα κάνω λίπασμα και τα ξαναρίχνω μέσα. Ό,τι ξεβοτανιάζω, ό,τι κόβω από χόρτα, το ξαναρίχνω πάνω. Αυτό δημιουργεί ένα στρώμα από χόρτα που στην ουσία λειτουργεί σαν γεώπανο. Νομίζω ότι ο κόσμος θα το δει πώς λειτουργεί. Η κάδη είναι η αφορμή και θα βρούμε τις πρακτικές που
που ταιριάζουν σε αυτόν τον τόπο.